2 Νοεμβρίου, Σωτήρων έτος 2025. Το υποθαλάσσιο τούνελ Κέρκυρα-Γουμενίτσα δεν έχει ανοίξει ακόμα, οπότε αναγκαστικά χάνουμε άλλες 3 ώρες από τη ζωή μας. Πήγαινε έλα μέσα στο καράβι. Θα κάνουμε λίγο υπομονή ακόμα. Πάμε να δούμε στο χάρτη πού θα πάμε σήμερα. Ξεκινάμε από Γουμενίτσα και κατευθυνόμαστε προς Πέβεζα. Μετά κάνουμε 2 ολιγόλεπτες στάσεις στην όμορφη Παλαιρό και στον Αστακό, και ύστερα ακολουθούμε το δρόμο προς το Ετωλικό. Στο Ετωλικό πίνουμε το καφεδάκι μας και μετά από καμιά ώρα φεύγουμε σφαίρα για τη λίμνη Ζηρού, που βρίσκεται λίγα χιλιόμετρα μετά τη Φιλιππιάδα. Ωστόσο, είχαμε βάσιμες πληροφορίες ότι στα νερά της λίμνης ζούσε ένα τέρας. Για να δούμε. Από εκεί πάμε προς Γιάννενα και από την Εγνατία επιστρέφουμε στην Γουμενίτσα. Μια διαδρομή περίπου 440 χιλιόμετρων. Αυτή τη φορά έτυχαν οι συγκυρίες και μαζευτήκαμε κάμποσες μηχανές. Ευτυχώς ο Νίκος είχε αναλάβει και είχε βγάλει ένα πολύ καλό πρόγραμμα, ώστε να μην χαθούμε στο δρόμο και να μην πηγαίνει ο καθένας που θέλει. Όπως κάναμε μέχρι τώρα δηλαδή. Και φυσικά δεν θα ήταν καθόλου απίθανο για μας, αν δεν είχαμε βγάλει ένα πρόγραμμα, μισοί να καταλήγανε στην Κρήτη και άλλοι μισοί στον Εύρο. Όπα! Αυτός ποιος είναι? Ντιλιβεράς. Δεν είναι δικός μας. Τέλος πάντων. Ωραία, επιτέλους ξεκινάμε, φύγαμε. Και φτάσαμε. Μετά από ένα λεπτό ακριβώς σταματήσαμε κάτω από τη γέφυρα γιατί κάποιος είχε ξεχάσει να βάλει βενζίνη. Ξεκινάμε ταξίδι και ξεχνάς να βάλεις βενζίνη. Ονόματα δεν λέμε. Αν και δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Έχει περάσει τόσο καιρός. Ο δρόμος προς την Παλαιρό δεν είναι και τίποτα σπουδαίο, οπότε θα το προσπεράσω λίγο σύντομα αυτό το κομμάτι. Αυτή τη φορά άρχισα να βγάλω βίντεο γιατί δεν είχα χρόνο λόγω δουλειάς. Και επειδή βαριόμουν λίγο. Βασικά, επειδή βαριόμουν κυρίως. Η αλήθεια είναι το μοντάζ θέλει χρόνο. Αλλά είναι μέχρι να ξεκινήσεις. Μετά παίρνεις φόρα. Το βλέπετε άλλωστε. Ξεκίνησα τον Νοέμβρη και τελείωσα τον Απρίλη. Πριν φτάσω στην Παλαιρό, μια μικρή παρένθεση. Αυτό είναι ο ξάδερφος ο Γιώργος, με τη Rebel τη 1100. Την θυμάστε τη Rebel τη 1100? Μέχρι να τελειώσει το μοντάζ, την είχε πουλήσει. Περιμένουμε όλοι με αγωνία να δούμε τι θα πάρει τώρα. Αμφιταλαντεύεται λίγο ανάμεσα από Tracer 700, Transalp 7,5, NT 1100, BMW GS, T-Max, Forza 7,5, Triumph 800, Vespa 300, Moto Morini 1200, Suzuki Bandit 6,5, Sebe 1000, Ducati V2, Tracer 900, Kymco 575, ηλεκτρικό πατίνι, τρίκυκλο Piaggio, διαστημόπλιο, τραχτέρ, Jessebe, καρέτα ή μπετονιέρα. Είναι ανάμεσα σε αυτά. Ελπίζω μέχρι το 2060 να έχει αποφασίσει ποια το αρέσει. Φτάσαμε στην Παλαιρό και κατεβήκαμε κάτω στο λιμάνι να δούμε αν κουνιούνται οι βάρκες. Τελικά κουνιόντουσαν. Κάνουμε μια 5 λεπτή στάση, να πιούμε λίγο νερό, να ξεκουραστούμε, να πάρουμε τον αέρα μας, να καθαρίσουμε το κράνος μας από τις κνήπες, να πειράξουμε λίγο ένα στον άλλον, να διαφωνήσουμε λίγο, να βριστούμε λίγο, να μουτζωθούμε λίγο, μετά να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε και μετά φύγαμε. Αν είστε φίλοι των δύο τροχών, αυτή η διαδρομή από την Παλαιρό προς τον Αστακό είναι μια από τις ωραιότερες της Δυτικής Ελλάδας. Από τη μια πλευρά έχει τους απότομους όγκους των ακαρνανικών βουνών και από την άλλη το απέραντο γαλάζιο του Ιωνίου. Η άσφαλτος ελίσσεται ακριβώς πάνω από το κύμα και η ομορφιά του τοπίου σε αποζημιώνει με το παραπάνω.
Κάναμε μια μικρή στάση στον αστακό για 5 λεπτά να πάρουμε λίγο τον αέρα μας και μετά συνεχίσαμε την πορεία μας. Εδώ θα ήθελα όμως να κάνω μια μικρή παρένθεση. Κάποιοι φίλοι με ρωτάνε και αναρωτιούνται πώς γίνεται να γράφω με την κάμερα πάνω στη μηχανή και ο ορίζοντας να μένει πάντα σταθερός όπως και η εικόνα. Δείτε για παράδειγμα σε αυτό το πλάνο πώς η μηχανή παίρνει κλίσεις ενώ ο ορίζοντας μένει πάντα σταθερός. Κάποιοι θα υποθέσουν ότι η κάμερά μου είχε image stabilization, δηλαδή ότι κρατάει σταθερή την εικόνα και τον ορίζοντα. Αλλά εδώ θα σας εκπλήξω. Η κάμερά μου δεν έχει image stabilization. Και ενώ οι εταιρείες ξοδεύουν εκατομμύρια χρήματα για να βρουν λύσεις και πώς να κάνουν σταθερή την εικόνα, εγώ έχω βρει τη λύση στη φύση. Και συγκεκριμένα στην κότα. Ναι, καλά ακούσατε, στην κότα. Και η ιδέα μου ήρθε από αυτόν εδώ τον κύριο, ο οποίος έχει ένα κανάλι στο YouTube που λέγεται Action Lab και εξηγούσε πώς η κότα μπορεί να κρατάει σταθερό το κεφάλι της και το βλέμμα της ανεξάρτητα από την κίνηση του σώματός της. Εξηγεί επίσης ότι η κότα έχει αναπτύξει αυτή την ικανότητα έτσι ώστε να μπορεί να κρατάει το βλέμμα της σταθερό πάνω στους υποψήφιους θηρευτές που θέλουν να την κατασπαράξουν. Βέβαια, όλοι ξέρουμε πώς καταλήγει αυτό στο τέλος. Ωραία, και τώρα θα μου πείτε, και τι με αυτό, τι σχέση έχει αυτό με την κάμερα. Η λύση, φίλοι μου, είναι απλή. Παίρνεις μια κότα, τη βάζεις πάνω στη μηχανή και της δένεις μια κάμερα πάνω στο κεφάλι. Αυτό ήταν το καλύτερο image stabilization στον κόσμο και τσάμπα. Δείτε πόσο σταθερή είναι. Ευτυχώς έχετε και μέρα για να σας μαθαίνω μερικά πράγματα. Ξεκουμπιζόμαστε από τον αστακό και πάμε βουρ για Αιτωλικό, που θα είναι και η πρώτη μεγάλη στάση που θα κάνουμε. Ωραία είναι, φίλε. Πού, τι εννοείς? Wake up 52. Το Αιτωλικό, αν δεν το προσέξετε ακόμα, είναι ένα μικρό νησάκι που βρίσκεται στην καρδιά της λιμνοθάλασσας Αιτωλικού Μεσολογγίου. Συνδέεται με τη στεριά με δύο πέτρινες γέφυρες, ανατολικά και δυτικά, που στέκουν εκεί από τον 19ο αιώνα. Οι πρώτοι κάτοικοι ήταν ψαράδες που έφτιαχναν τις καλύβες τους πάνω σε μικρές νησίδες. Με τον καιρό, αυτές οι νησίδες ενώθηκαν με επιχωματώσεις και έτσι δημιουργήθηκε το ενιαίο νησί που βλέπουμε σήμερα. Στα βυζαντινά χρόνια το έλεγαν Ανατολικό, γιατί ήταν το ανατολικότερο νησάκι της Λιμνοθάλασσας και με τα χρόνια το όνομα έγινε Αιτωλικό. Επί τουρκοκρατίας το Αιτωλικό ήταν ένα πραγματικά οχυρωμένο κάστρο. Το Σεπτέμβριο του 1823 οι Τούρκοι το πολιόρκησαν άγρια με 1.000 στρατό, αλλά οι Αιτωλικιώτες άντεξαν. Οι
Υπάρχει μάλιστα μια ιστορία που λέει πως μια εχθρική βόμβα έπεσε στην εκκλησία των Ταξιαρχών και άνοιξε μια τρύπα στο πάτωμα από όπου άρχισε να ταυλίζει γλυκό νερό. Αυτό έσωσε τους κατοίκους από τη δίψα και θεωρήθηκε θαύμα. Σήμερα το Αιτωλικό είναι ένας προστατευμένος υγρότοπος. Ένας τόπος με τεράστια ιστορία που παραμένει όμως απλός, πανέμορφος και ήσυχος. Εγώ όταν διέσχισα τη γέφυρα και μπήκα στην πόλη, ένιωσα ότι ο χρόνος εδώ κυλάει πιο αργά. Σαν να θέλει ο τόπος να σε κρατήσει εκεί. Σαν να σου λέει, μείνε λίγο ακόμα. Αλλά όσο και να μας άρεσε η ηρεμία του, ανυπομονούσαμε να πάμε να δούμε το τέρας που βρίσκεται στη λίμνη Ζηρού. Through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying to chalk. Τώρα που το θυμήθηκα, έχω καιρό να ρίξω καμία ρουκέτα. Και πρέπει να τιμωρήσω αυτούς που τόλμησαν να με προσπεράσουν. Saying prayers in the street light. They've been spending most of their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We keep... Όποιος με περνάει, αυτά παθαίνει. Ρε, αυτός πώς τη γλίτωσε? Ρε, Άρη, σου ρίξα ροκέτα, πώς τη γλίτωσες? Τελικά το κλέτο 500 δεν παθαίνει τίποτα, Thanks. Εγώ και ο Άρης έχουμε τις πιο παλιές μηχανές στην ομάδα. Ο Άρης έχει ένα κλέ 500 νομίζω πριν του 2000 και αυτή η μηχανή πρέπει να έχει κάνει τουλάχιστον 50 δισεκατομμύρια χιλιόμετρα. Και ακόμα πάει. Και εγώ είμαι με ένα R6 του 2002. Αλλά έχει λίγα χιλιόμετρα για την ηλικία του. Περίπου 68.000. Έχω ακόμα χρόνο να του βγάλω τα μάτια. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Η λίμνη Ζηρού βρίσκεται στην Ήπειρο, κοντά στη Φιλιππιάδα, στα όρια των νομών Πρεβέζης και Άρτας. Είναι μια λίμνη που δημιουργήθηκε με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Δεν είναι τεχνητή, αλλά αποτέλεσμα καθίζησης. Ουσιαστικά η οροφή ενός τεράστιου υπόγειου σπηλαίου κατέρρευσε πριν από χιλιάδες χρόνια και το κενό γέμισε με νερό από υπόγειες πηγές.
Γι' αυτό και το βάθος της είναι μεγάλο. Φτάνει μέχρι και τα 70 μέτρα. Το σκηνικό γύρω από τη λίμνη είναι πολύ διαφορετικό από την υπόλοιπη περιοχή. Είναι περιτριγυρισμένη από πυκνό δάσος με βελανιδιές και πλατάνια που φτάνουν μέχρι την όχθη. Τα νερά της είναι πεντακάθαρα, αλλά έχουν αυτό το βαθύ πράσινο χρώμα λόγω της αντανάκλασης των δέντρων. Το μέρος εδώ είναι πολύ ήρεμο. Ή μάλλον ήταν ήρεμο μέχρι που ήρθαμε εμείς. Γενικά, τέλος πάντων, μπορεί κάποιος να βρει την ησυχία του εδώ πέρα. Όμως εδώ δεν ήρθαμε να δούμε μόνο τη λίμνη, αλλά ήρθαμε να δούμε και το τέρας της λίμνης, όπως σας είχα πει. Η λαϊκή παράδοση εδώ έχει ένα πολύ δυνατό μύθο που θυμίζει λίγο τα Σόδομα και τα Γόμορα της βίβλου. Λένε λοιπόν πως κάποτε ζούσαν εδώ δύο αδελφές, μια πλούσια και μια φτωχή. Οι δυο τους μάλλον συνέχεια, γιατί η πλούσια δεν αντέχει να βλέπει τα παιδιά της φτωχής να τρέφονται με τα αποφάγια της. Η κατάσταση έφτασε στο προχώρητο και η φτωχή αδελφή αποφάσισε να φύγει για πάντα από τον τόπο της. Καθώς ανέβαινε το βουνό, της παρουσιάστηκε ένας άγγελος. Της είπε να συνεχίσει το δρόμο της και να μην κοιτάξει πίσω, ό,τι και αν ακούσει, γιατί θα καταστραφεί. Ξαφνικά έγινε ένας τρομερός σεισμός. Η γη υποχώρησε, το σπίτι της πλούσιας αδελφής βούλιαξε και στη θέση του σχηματίστηκε η λίμνη που βλέπουμε σήμερα. Η φτωχή αδελφή όμως τρόμαξε, δεν άντεξε και γύρισε πίσω να δει τι συμβαίνει. Καθώς όμως κοίταξε πίσω, μαρμάρωσε. Αυτή είναι μια εκδοχή του μύθου, αλλά δεν είναι και η σωστή. Οπότε θα σας πω εγώ πώς έγιναν τα πράγματα. Στην πραγματικότητα, η φτωχή αδελφή μεταμορφώθηκε σε ένα θαλάσσιο τέρας που στοίχιωσε τα βαθιά νερά της λίμνης. Μπορεί σήμερα το τοπίο να φαίνεται γαλήνο και πανέμορφο, αλλά οι ιστορίες για το τι κρύβεται στο βυθό της λίμνης συνεχίζουν να προκαλούν δέος. Τώρα όλα αυτά μπορεί να σας ακούγονται παραμύθια. Αλλά συνέβη κάτι περίεργο. Καθώς εγώ έπαιρνα πλάνο με τον drone, οι υπόλοιποι στην παρέα πετούσαν πέτρες στη λίμνη που προκαλούσαν μικρούς κυματισμούς. Αυτό όμως από ό,τι φάνηκε δεν άρεσε καθόλου σε αυτό που κρυβόταν κάτω από την επιφάνεια. Και τελικά ο μύθος έγινε πραγματικότητα. Έχει πάρει μερικά κιλάκια, Δεν τολμώ να της το πω όμως. Παραλίγο θα τρώγε ένα κακομοίρι που έκανε καγιάκ. Στο τσάκ την κλείτωσε. Εμείς φύγαμε άρον-άρον από τη λίμνη. Πάλι καλά που το κατέγραψα με τον drone, γιατί δεν θα με πίστευε κανείς. Κάπου εδώ η βόλτα μας τελειώνει. Η λίμνη Ζηρού ήταν ο τελευταίος σταθμός για αυτό το ταξίδι, αλλά σίγουρα όχι ο τελευταίος για φέτος. Τώρα που φτιάχνει ο καιρός και οι μέρες μεγαλώνουν, έχουμε ήδη βγάλει τους χάρτες και έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε σχέδια για τις επόμενες εξορμήσεις μας. Οι μηχανές είναι έτοιμες, το ρο εξοπλισμένο με αντρηματικές ρουκέτες και η λίστα με τους προορισμούς μεγαλώνει συνέχεια. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδρομή όσο άρεσε και σε εμάς. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο ταξίδι. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να οδηγείτε προσεκτικά.